Μόλις είχε έρθει το λιμεναρχείο και η αστυνομία εδώ για να δούμε στην παραλία τα σκατά που πέφτουν ατόφια στη θάλασσα, χωρίς να λειτουργεί το βιολογικό, χωρίς να λειτουργεί τίποτα. Τα λίμματα απευθείας να πέφτουν στη θάλασσα. Τα ποτήρια έχετε, να δοκιμάσουμε. Έχει πάρει ένα ποτήρια, το δοκιμάσουμε. Τι να δοκιμάσεις? Να δοκιμάσουμε το νερό. Άλλο το σκέφτομαι. Εδώ θα ρωτήσω. Αυτή η ιστορία εδώ πρέπει να φτιαχτεί. Αυτό εδώ η σωλήνα πρέπει να πάει κάτω, να πάει υπόγεια και να πάει 370 μέτρα έξω. Λέει η μελέτη. Υπόγεια. Εδώ πέρα υπάρχει ένα παραπήγαδο. Εδώ. Ορίστε. Εδώ πέρα είναι λάθος. Το παραπήγαδο αυτό έφραξε τώρα. Πρέπει να το γονίξω από το παραπήγαδο γι' αυτό που την τσάπα. Δεν υπάρχει άλλη σωλήνα για μες θάλασσα. Έχει ρε Μανώλη μου σωλήνα μες θάλασσα. Έχει σωλήνα μες θάλασσα. Γιάννη, Εσύ με δουλεύεις σε μένα. Ρε εσύ έχει σωλήνα. Φαίνομαι για μαλάκας. Φαίνομαι για μαλάκας πάντως. Ρε γε μου. Ρε μη με κάνεις να πέσω ένα πλοίο τώρα δονά και θα ταΐσεις τα παιδιά μου. Μη με κάνεις. Ποια είναι η σωλήνα ρε γε μου. Πού ρε γε μου, πού. Πού έξω. Πού, για να πάμε ότι δείξα κάνουμε μπάνιο, έλα πάμε. Ρε μη με τρελαίνεις τώρα σε παρακαλώ. Α, ήξερες. Δεν βγαίνει τίποτα, νάντα. Εδώ πάνω στα σκατά βγαίνουν στην παραλία πάνω. Και αυτά είναι. Και αυτά εδώ μπαζωμένα είναι. Βλέπεις το φορτωτή που έχει κατέβει από κάτω. Σε παρακαλώ. Ρίξει τώρα άλλα. Αλλιώς δεν είναι. Σε παρακαλώ, άντε. Σε παρακαλώ σου λέω. Άμα θα σου ξεφράξω το τέτοιο θα δεις ότι δεν υπάρχει. Λοιπόν, κάνε σε παρακαλώ αυτόφορη διαδικασία. Πάμε στο γρήγορα να κάνω μήνυση τώρα στον αυτό και οτιδήποτε γίνεται. Αυτόφορη διαδικασία. Ορίστε. Δεν μου αρέσει η κοροϊδία. Τουλάχιστον με κοροϊδεύουν. Αυτόφορη διαδικασία ζητάω τώρα. Πάρε λίγο να το διοικητή στη Λεωρό. Να δημιουργηθεί εδώ αυτόφορη διαδικασία. Εδώ πέρα θα αρρωστήσει όλος ο λειψός με αυτή εδώ την κατάσταση. Όλη η λειψία θα αρρωστήσει. Λοιπόν, εδώ το θέμα είναι σοβαρό. Λοιπόν, παιδιά, πάρτε το σοβαρά το θέμα. Πάρτε το σοβαρά το θέμα. Πέφτουν τα σκατά στη θάλασσα. Θα αρρωστήσουν οι οικογένειές σας.